Ого. Правда, να δούμε τι θα βγάλει. Έχει πίεση. Μου βγάζει όλοι τα πουλιά του την κουλιανός είναι τώρα. Πού τους... Τι μπλάρε! Το ψάρι έφαγε. Άντε να το φάμε τώρα. Η σουγιά θα φάει καλά μπρι σουγιά. Ω, τραβά βίντεο. Τραβά βίντεο. Μέχρι μέσα στο μάτι. Ωραία μαλάκα. Το ψάρι έφαγε μαλάκης. Άντε, κότσο. Τζέλα γάμο την πουτάνα. Πού μου μαλάκης. Τέρασε. Έρχεσαι σιγά εγώ μαλάκα εδώ. Ξέρω στο μάτι. Έφαγε το ψάρι όπου στήσε. Τι το έβαλε ρε. Πώς είχε αυτό εδώ πίσω. Στην κρυφάει καρφάρι. Μαλάκα έφαγε το ψάρι. Κάτι ψάρι τώρα ξέρω από μέσα. Πού το χώρισε το ψάρι από μέσα. Ύστερα εγώ. Τέρασε μου. Κύριε εδώ τι έχει. Τι του τώρα. Μου κάναμε τέτοιο χοντρό εμείς κάτι. 30 εκατοστά είναι το συμπάει. Περίπου.